Υπάρχουν μέρη που όταν τα αντικρίζεις νιώθεις το βάρος της ιστορίας να σε πλακώνει. Ένα από αυτά είναι το Παλαμίδι. Καλώς ήρθατε στην κρυμμένη ιστορία. Ένα οχυρωματικό αριστούργημα που υψώνεται στα 216 μέτρα πάνω από το Ναύπλιο, κουβαλώντας θρύλους για εκατοντάδες σκαλοπάτια, αιματηρές πολιορκίες και μια από τις πιο σκοτεινές φυλακές του νεότερου ελληνικού κράτους. Όμως, πίσω από την τουριστική του εικόνα, κρύβεται μια ιστορία γεμάτη στρατιωτικά μυστικά, προδοσίες και σκληρή πραγματικότητα που ελάχιστοι γνωρίζουν. Για να καταλάβουμε το Παλαμίδι, πρέπει να γυρίσουμε το ρολόι του χρόνου στο 1686, κατά τον δεύτερο Ενετοτουρκικό πόλεμο. Οι Βενετοί, υπό τον αρχιστράτηγο Φραντσέσκο Μοροζίνι, καταλαμβάνουν το Ναύπλιο. Ξέροντας ότι οι Οθωμανοί θα επιστρέψουν για να πάρουν πίσω την πόλη, παίρνουν μια ριζοσπαστική απόφαση: να οχυρώσουν το γυμνό μέχρι τότε λόφο του Παλαμιδίου. Το έργο ήταν ένας κατασκευαστικός άθλος για την εποχή του. Μέσα σε μόλις 3 χρόνια, από το 1711 έως το 1714, οι Βενετοί μηχανικοί Ζαξί και Τζιαξίχ, υπό την επίβλεψη του γενικού προβλεπτή του στόλου Αυγουστίνου Σαγρέδου, έχτισαν ένα υπερσύγχρονο φρούριο. Δεν ήταν ένα ενιαίο κάστρο, αλλά ένα σύμπλεγμα από 8 ανεξάρτητους προμαχώνες. Αν αποδομήσουμε στρατιωτικά το Παλαμίδι, θα δούμε ότι οι 8 αυτοί προμαχώνες είχαν τη δική τους ταυτότητα και μάλιστα άλλαζαν ονόματα ανάλογα με τον κατακτητή. Οι Έλληνες τους ονόμασαν Επαμινόνδα, που ήταν ο κεντρικός και μεγαλύτερος προμαχώνας, Μιλτιάδη, ο οποίος αργότερα μετατράπηκε στη διαβόητη φυλακή απομόνωσης, Αχιλλέα, από όπου έγινε η ευνηδιαστική εισβολή των Ελλήνων για την απελευθέρωση, Θεμιστοκλή και Αριστίδη, που προστάτευαν την πίσω πλευρά του κάστρου, Λεωνίδα και Φωκίωνα, που έλεγχαν τις προσβάσεις, και τέλος τον προμαχώνα Ρομπέρ, που πήρε το όνομά του προς τιμήν του Γάλλου Φιλέλληνα Φρανσουά Ρομπέρ, ο οποίος σκοτώθηκε εκεί το 1826. Ο σχεδιασμός ήταν ιδιοφυής. Κάθε προμαχώνας ήταν αυτοτελής. Αν ο εχθρός κατάφερνε να κυριεύσει έναν από αυτούς, οι υπόλοιποι μπορούσαν να στραφούν εναντίον του και να τον εξολοθρεύσουν. Το Παλαμίδι θεωρούνταν απόρθητο, το απόλυτο οχυρό της Ανατολικής Μεσογείου. Όμως η μοίρα είχε άλλα σχέδια. Το φρούριο θα δοκιμαζόταν πολύ πιο γρήγορα από ό,τι πίστευαν οι δημιουργοί του και η πτώση του θα ερχόταν από εκεί που δεν το περίμενε κανείς. Ο Φραντσέσκο Μοροζίνι, ο ίδιος άνθρωπος που λίγα χρόνια πριν, το 1687, είχε μείνει στην ιστορία για τον διαβόητο βομβαρδισμό του Παρθενώνα στην Αθήνα, ήταν αυτός που μετέτρεψε το Ναύπλιο σε στρατιωτικό κέντρο των Βενετών. Όμως το απόρθητο Παλαμίδι έμελε να ζήσει μια από τις πιο ειρωνικές στιγμές της στρατιωτικής ιστορίας. Το 1715, μόλις ένα έτος μετά την ολοκλήρωση του κάστρου, οι Οθωμανοί επιστρέφουν με ένα τεράστιο στρατό. Το Παλαμίδι, με τα υπερσύγχρονα πυρομαχικά και τους 8 αυτόνομους προμαχώνες του, ήταν σχεδιασμένο να αντέξει πολιορκία μηνών. Κι όμως έπεσε σε μόλις 8 ημέρες. Τι συνέβη? Η απάντηση κρύβεται στην προδοσία. Ο Γάλλος αρχιμηχανικός Λασάλ, ο οποίος είχε βοηθήσει στο χτίσιμο του κάστρου, αυτομόλυσε στους Τούρκους. Τους αποκάλυψε τα τροτά σημεία των οχυρώσεων και τα μυστικά περάσματα. Οι Βενετοί, τρομοκρατημένοι και αποδιοργανωμένοι, παραδόθηκαν σχεδόν αμαχητοί. Για τα επόμενα 100 χρόνια, η Οθωμανική ημισέλληνος θα κυμάτιζε πάνω από τον βράχο, μέχρι που φτάνουμε στο 1822, η Ελληνική Επανάσταση φτάνει στα τείχη του Ναυπλίου. Οι Έλληνες, υπό την αρχηγία του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη, πολιορκούν την πόλη για μήνες. Οι Τούρκοι μέσα στο Παλαμίδι λιμοκτονούν. Τη νύχτα της 29ης Νοεμβρίου 1822, μια ομάδα 350 παλικαριών, με επικεφαλής τον Στάικο Σταϊκόπουλο, παίρνει μια απόφαση απεγνωσμένη. Μέσα στο σκοτάδι και την καταιγίδα στείνουν ξύλινες σκάλες, σκαρφαλώνουν αθόρυβα στον προμαχώνα Αχιλλέας και ευνηδιάζουν την τουρκική φρουρά. Μέχρι το ξημέρωμα το Παλαμίδι είναι ελληνικό. Στις 30 Νοεμβρίου, ανήμερα της γιορτής του Αγίου Ανδρέα,
οι Έλληνες μπαίνουν θριαμβευτές στο κάστρο και μετατρέπουν ένα τουρκικό τζαμί στο ναό του Αγίου Ανδρέα, που στέκει εκεί μέχρι σήμερα. Το ναύπλιο ήταν πλέον ελεύθερο και έτοιμο να γίνει η πρώτη πρωτεύουσα της Ελλάδας. Όμως, με την απελευθέρωση, το Παλαμίδι δεν έγινε σύμβολο δόξας, αλλά ένας τόπος σκληρός και γεμάτος πόνο. Αν επισκεφθείς σήμερα το Παλαμίδι, το πρώτο πράγμα που θα ακούσεις είναι ο διάσημος θρύλος για τα σκαλοπάτια του. Λένε ότι είναι ακριβώς 999 και ότι το 1000 το έσπασε η οπλή από το άλογο του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη όταν εκείνος ανέβηκε θριαμβευτής στο κάστρο. Πρόκειται για έναν πανέμορφο αστικό μύθο που όμως απέχει πολύ από την πραγματικότητα. Οι επίσημες μετρήσεις της αρχαιολογικής υπηρεσίας δείχνουν ότι τα λαξευμένα στο βράχος σκαλοπάτια είναι 857, αν και μαζί με εκείνα που βρίσκονται διάσπαρτα μέσα στα φρούρια ξεπερνούν συνολικά τα 1000. Ποιος όμως έχτισε αυτή την εφιαλτική πέτρινη ανηφόρα? Η απάντησή μας εισάγει στην πιο σκοτεινή περίοδο του κάστρου. Τα σκαλοπάτια κατασκευάστηκαν κατά την περίοδο της αντιβασιλείας του Όθωνα στις αρχές της δεκαετίας του 1830 και οι εργάτες δεν ήταν άλλοι από τους ίδιους τους κατάδικους του Παλαμιδίου. Το 1833 ο άνθρωπος που οδήγησε τους Έλληνες στην ελευθερία, ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, κατηγορείται άδικα από την αντιβασιλεία του Όθωνα για εσχάτη προδοσία. Η καταδίκη του είναι θάνατος. Μέχρι να μετατραπεί η ποινή του σε κάθυρξη, ο γέρος του Μοριά μεταφέρεται σιδηροδέσμιος στο Παλαμίδι. Αν κάνεις μια ξενάγηση στο κάστρο σήμερα, θα σου δείξουν μια μικροσκοπική, χαμηλή τρύπα στον προμαχώνα Άγιος Ανδρέας, όπου πρέπει να σκύψεις για να μπεις ως το κελί του Κολοκοτρώνη. Όμως, η ιστορική έρευνα αποκαλύπτει μια άλλη αλήθεια. Αυτή η τρύπα ήταν απλώς μια αποθήκη πυρομαχικών. Ο Κολοκοτρώνης κρατήθηκε σε συνθήκες απόλυτης απομόνωσης και σκοταδιού στον προμαχώνα Μιλτιάδη. Εκεί, ένας άντρας που είχε συνηθίσει να ζει ελεύθερος στα βουνά έμεινε κλεισμένος για μήνες χωρίς να βλέπει ποτέ το φως της ημέρας, με τους φρουρούς να του απαγορεύουν να μιλάει σε οποιονδήποτε, όπως έγραψε αργότερα στα απομνημονεύματά του. «Η φυλακή μου ήταν σκοτεινή, δεν έβλεπα ποτέ ήλιο». Η σκοτεινή ιστορία του Παλαμιδίου όμως δεν σταματά εδώ. Το κάστρο συνδέθηκε με το πιο τρομακτικό σύμβολο θανατικής ποινής, τη Λεμιτόμο, τη γνωστή γκιλοτίνα. Επειδή κανένας Έλληνας δεν δεχόταν να γίνει δήμιος για να καρατομεί τους συμπατριώτες του, το κράτος έφερνε ξένους δήμιους, κυρίως από τη Γαλλία ή την Ιταλία. Οι άνθρωποι αυτοί, εξαιτίας του μίσους του κόσμου, ζούσαν απομονωμένοι και προστατευμένοι από τον στρατό μέσα στο Μπούρτζι και ανέβαιναν στο Παλαμίδι μόνο για να εκτελέσουν τις θανατικές ποινές των βαρυπινητών. Οι κραυγές των μελοθάνατων και το βάρος των αδικοχαμένων ανθρώπων στοίχιωσαν αυτό το βράχο για δεκαετίες, μέχρι που οι φυλακές έκλεισαν οριστικά γύρω στο 1960. Σήμερα το Παλαμίδι είναι ένα πανέμορφο αξιοθέατο. Όμως, αν αφουγκραστείς τις πέτρες του, θα ακούσεις τον αντίλαλο μιας ιστορίας που δεν είναι μόνο ένδοξη, αλλά και βαθιά πληγωμένη. Αν σας άρεσε αυτή η περιήγηση, κάντε ένα like στο βίντεο και πατήστε το κουμπί της εγγραφής μαζί με το καμπανάκι, για να μην χάνετε καμία νέα αποκάλυψη από την κρυμμένη ιστορία. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια ποια είναι η επόμενη ιστορία, το επόμενο σκοτεινό μυστικό που θα θέλατε να δείτε σε βίντεο. Η δική σας επιλογή μπορεί να είναι το θέμα του επόμενου επεισοδίου μας. Σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ. Τα λέμε στην επόμενη ιστορία.